Έλα λοιπόν. Σάκης Μιχαηλίδης, από το κόσμο του Χαλκίδα, Wood 1, Scaled, για το Χαλκίδα Throwdown. Στα δύο. Στα δύο. Στάδιο Χαλκίδας. Και το 24 κιλά. Ωραία. Πού θα ξεκινήσεις? Έτοιμος. 3, 2, 1, πάμε. Το πάει γρήγορα. Κόψε λίγο! Μετράω στο 5 να έχετε τσάξει ζευγάρια όπως θέλετε. 1, 2, 3, 4. Το πάει για ένα 20. 5. Ωραία. Εσύ που δεν είσαι ζευγάρι Χρήστο, έλα εδώ με τα αγόρια. Έλατε εδώ. Είσαστε 30 εδώ. Αραιώστε εδώ στο χώρο, εδώ. Σας βλέπουμε. Κοιτάξτε τι παίζουμε. Κοιτάξτε τι παίζουμε. Χαρά. Πότε το κίτλο. Κοιτάξτε λίγο τι θα παίξουμε. Το κάνω εγώ με τον Χρήστο. Το δείχνω. Θα κάνουμε το σκορ. Αυτό είναι για ένα λεπτό. Θα έρθετε καλά και με τα 30. Παίζω Χρήστο με προσοχή να μην χτυπήσουμε, να μην κουτουλήσουμε. Κοιτάξτε όλοι εδώ. Ποιος θα κουμπίσει το αλουνού με το τρακέφαλο. Το πας γρήγορα. Πολύ καλά, 1, 20. 1, 2, 3. Στο τέλος θα δούμε ποιος έχει το 1. μεγαλύτερο σκορ. Πάμε. 2, 2. Πάμε. 3, 1. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Ωραία. 15, Αραιώστε εδώ. Θα σταθούμε καλά. 16, πάμε, 7, Παιδιά, μέχρι το 4 8, διάδρομο, Κόβουμε το χέρι, 19, Μέχρι το 4 20. διάδρομο. Ωραία. Αραιώστε να 21. μην και το πίσω λίγο. Μπράβο. πες, Και μετράω εγώ σε 1 λεπτό. Καθένας μετράτε. Καταλάβαμε όλοι. 1. Ωραία. Έτοιμοι αυτό. 2. Για να δυναμώσουμε λίγο τα πόδια και ένα χίλιτα. 3, Εσείς παίζετε και οι τρεις. Θα φτιάξω εγώ. 4, Θα φτιάξω εγώ. 5, Έτοιμοι. Άσε μου τους κόμους 6. εδώ. 4 κόμους θέλω. Για 7, 30. 8, Όχι, άσπρο εδώ. 9, 10, 11, Αυτά είναι τα δικά του. 12, 13, έλα 2, 14, Έχουμε ακόμα. 15, 2,40. Έχουμε κι άλλο. Ναι, μετράει και από μέσα, μετράει. Ακόμα 20 δεύτερα. Πάει για πολύ καλό χρόνο. Ακόμα 9 δεύτερα. Κάνουμε αποφυγές, να μας ακουμπάει. Φεύγουμε πίσω, πάμε μπρος. Στοπ, στοπ, στοπ. Λοιπόν, πόσα. Πόσο στο κίτλο. 18. Έλα, στην 30 κέρδισε εδώ. Ωραία. Φτιάχνουμε τώρα ζευγάρια για να κάνουμε τριανταράκι. Τι είπαμε στην ταχύτητα, θα σας βλέπει η κυρία Χαρά, τι είπαμε στην ταχύτητα ότι προσέχουμε. πάμε. 4,17. Σπρώχνει υποδοκνημική και βγάζω το γονατάκι. Ένα. Σπρώχνω, βγάζω γόνατο. 2, Πριν. 3, Κάμε διπλά. Σπρώχνω, 4, βγάζω γόνατο. Σπρώχνω, βγάζω 5. γόνατο. Αυτό είναι το σωστό τρέξιμο. 6,
Πολλοί που βλέπετε και Τα. τρέχουν και τρέχουν πίσω πόδια. Το. Στην 9. αρχή τα παιδιά πρέπει να έχω διασκελισμό 10. και γρήγορα τα ποδαράκια. 11. Και καταλάβετε γιατί 12. πρέπει να έχω διασκελισμό και γρήγορα τα 13. ποδαράκια. Θα δείξω ένα με τον 14. Οδυσσέα, ένα παράδειγμα. Θα κάνουμε 15. και δύο βήμα δεξί-αριστερό. Ο Οδυσσέας θα 16. κάνει μεγάλο βήμα, εγώ μικρό. 7. Ωραία. 18. Όχι τόσο μεγάλο. Περπάτημα θα κάνει. 19. Θα περπατάς με μεγάλα βήματα. Κοιτάξτε ένα 20. παράδειγμα. Όλοι. 21. Ξεκινάς με δεξί μόλις Τσακάλι. που πάμε. Πάμε. Δεξί αριστερό. Δεξί αριστερό πιο μεγάλα. Ένα. Δεξί αριστερό. Δεξί αριστερό. Δεξί Δύο. αριστερό πιο μεγάλα. Δεξί αριστερό. Δεξί αριστερό. 3. Stop. Πάμε. Κοιτάξτε με τα ίδια βήματα 4. πόσο με πέρασε. Με την ίδια 5. προσπάθεια μου έριξε 7 μέτρα. 6. Έλα, μην το παρατάς, πάμε. Με τα 7. ίδια βήματα. Έχετε δει πολλούς που τρέχουν και κάνουν πολύ μικρά 8. βηματάκια. Είναι λάθος. 9. Είναι τεράστια και δεν έχουν ταχύτητα. Το ενδιάμεσο και να 10. σκέφτομαι να βγαίνει το γονατάκι για να κερδίζω μέτρα. 11. Πάμε. 12. 1, 2, 13. 2,5, 14. 3 παρατέταρτο, 3. 15. Πάμε. 5:45. Τελευταίος. Πάμε για κάτω από 9. Χριστός, η τριάδα μαζί, εδώ με τα γόρια. Και όλοι οι άλλοι ζευγάρια. Ο καθένας στο διάδρομό του, παιδιά. Άστο το κουφάρι. Ο καθένας στο διάδρομό του. Εσείς είστε μαζί. Ο καθένας στο διάδρομό του. Και τρέχουμε και σπρώχνει η μύτη. Μέχρι εκεί που θα είναι η κόνη που είναι 30 μέτρα. Δεν είμαστε χεράκι τώρα. Στο τρέξιμο ο καθένας τρέχει για τον εαυτό του. Ξέρω. 8:50. Πες να τρέξει τώρα, ρε. Έλα, τελευταία ευθεία. Πάμε λίγο. Μαλάκα, τι φωνή είναι αυτή που έχεις. Δώσ' το τώρα, τέλειωσε, έλα πάμε. Πάμε, πάρε μια ανάσα και μπες. Περπάτα, πάρε μια ανάσα. Μπες καλά. 7:35 Μπες, είμαστε, μπες, πάμε. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, έλα, 11, 12, 13, 14, έλα, τελευταία είναι, 15, 16, πάμε, 17, 18, έλα, 19, 20, 21, 8:15. τα πιο γρήγορα, πάμε, 1, 2, 3, έλα, 4, 5, 6, 7, 8, έλα, πάμε κάτω από 9, έλα, 9, πάμε, 10, 5 τελευταία είναι, 1, 12, πάμε, 13, 2, 14, time. 8:56. Έλα, ρε.